Ευουλεύτηκα εν ονόματι του αγαθού Θεού του εν τριάδι προσκυνουμένου να εξηγηθώ περί της ακριβής χώρας Κύπρου. Πώς χρόνοι είναι τρεις από τον κόσμο, ο περασμένος, ο ευρισκόμενος και ο ερχόμενος, ίσου είναι και η μέρα της ζωής μας, όσιον λαλεί ο Δαβίδ. Ότι οι μέρες μας διαβαίνουν και εμείς καταλύουμε τους καρπούς άπους και θανατώνουμε τους γονείους μας να πάρουμε την κληρονομία τους ως μωροί και πόσον καιρό να απαντήσομεν μέλη να αποθάνομεν και δια τούτον ας απομεινίσκομεν ώστε να θέλει ο Θεός να σηκώνει τους γονείους μας και να παίρνουμε την κληρονομία. Πώς μας παραπονά ο φρένιμος Σολομών και λαλεί, ψέματα των ψεμάτων, όλα είναι ψέματα. Ψέματα των ψεμάτων, όλα είναι ψέματα. Δε, πώς μας παραπονά ο φρένιμος Σολομών και λαλεί, ψέματα των ψεμάτων, όλα είναι ψέματα. Επειδή τα πάντα διαβαίνουν και τα γενισκούνται εξηγούνται, πολλά πεθυμούν όλοι να γρικήσουν τα διάβησαν και τα παλαιάς ιστορίας. Ότι μανθάνουσιν τα πράγματα τα διάβησαν και από εκείνα μανθάνουσιν και βλέπονται. Για αν και τεινάς εμποδιστεί να βλέπετε, μήπως και γλιτώσουν. Θέλω πίσιν δια της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος μικρήν ανθίμησιν, δια να την διαβάζουσιν εκείνοι όπου βρίσκονται. Οι πήγοι θέλουν να λεγριάζεστε τα παλαιάς ιστορίας. Ο Μέγας Κωνσταντίνος μετά το βαπτιστήνε, είδεν ότι η δική μας χώρα η Κύπρος έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36. Ο Μέγας Κωνσταντίνος μετά το βαπτιστήνε, είδεν ότι η δική μας χώρα η Κύπρος έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36. Διότι έγινε πείνα μεγάλη από βροχεία. Και ούλη σπορά εχάθηκε. Και η πείνα έγινε μεγάλη. Και ούλα τα νερά των βρύσεων εξεράνα. Και πηγαίναν οι ανθρώποι από τόπον εις τόπον με τα κτηνά τους, να έβρουν νερό, να ζήσουν και τα κτηνά τους. Και όλα στεγνώσαν, και λάκι και βρύσες. Και αφήκαν την παθαύμα στην Κύπρο και πέρασαν οδά και εκιά, όπου πασαείς ήβρεν ανάπαυση. Και το νησίν έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36. Όταν εστράφην ο Μέγας Κωνσταντίνος απ' την ειδωλολατρία στην πίστη του Χριστού με όσους είχεν στην Ρώμη, τότε πήρεν ορισμόν η Αγία Δέσποινα Ελένη, η μητέρα του απειτονιών της, να πάγει να γυρεύσει τον Τίμιον Σταυρόν στα Ιεροσόλυμα. Και ήρθεν προς την Ανατολή και ήρθεν στην Κύπρο και επέζευσεν προς την Λεμεσόν και ήβρεν τον νησίν έρημο και πολλά επικράνθη, θωρώντα το τόσον όμορφο νησίν και ή τον έρημον. Κι απ' τον κόπον έπεσεν, τον κόπον της θαλάσσου, εις τον βασίλο ποτάμων απόφαν και κοιμήθην, κι δεν πεδίων ομνωστών εις ορώμαν και λάλεν. Ως γιον επίκες και κτισές ναούς στην Παλαιστίνη, ήτσου να πείσεις κι εγώ στο μορφόν σάκι. Και η Ελένη γύρα, Ελένη Αγία,
Έχτισεν όδε εκκλησιές και μερτικόν αφήκε εις την καρδίαν του σταυρού απαιτωτήριο ξύλο. Χρήση είναι τώρα να φουμίσουμε την Αγία Νήσον και όσον την φουμίσω δεν θέλω πιν ψέματα. Στον αυτόν τόπον είχεν επισκοπές 14 και με την χάριν του Κυρίου Ιησού Χριστού ήσαν αρχιεπισκόποι του Τέστην. Άγιος Βαρνάβας, Απόστολος Χριστού, ο Άγιος Επιφάνιος, Άγιος Σέργιος, Δομέτιος, Πορφύριος, Πλούταρχος, έτερος Βαρνάβας, Θεόδωρος, Βασίλειος, Αρκάδιος, Θεόδωρος, Ιωάννης, έτερος Βαρνάβας, Σοφρόνιος, Ισαΐας, Ιλαρίωνος και Νεόφυτος, Γρηγόριος, Ευθύμιος, Αλέξιος, Νίλος, Γερμανός, Αρχιεπισκόπη Κύπρου. Αρχιεπισκόπη Δαμασίας, Ηρακλήδιο, Μνάσιον και Ρόδων, Μακεδόνιος, Δαμασίας. Λαζάρου του Αγιοτάτου, επίσκοπον Κιτθέων ανέστησεν ο Κύριος εκ νεκρών. Τύχωνος, το Αγιοτάτου Επισκόπου Αμαθούντων, του Τέστη των Λευκάρων. Ζήνονος, του Αγιοτάτου Επισκόπου Κυριναίων. Κιλισίου Φιλαρίου του Αγιοτάτου Επισκόπου Πάφου. Νικολάου και Αρκαδίου του Αγιοτάτου Επισκόπου Αρσενόης. Αξιδίου του Μακαριωτάτου Επισκόπου Σολίας. Ευλαλίου του Αγιοτάτου Επισκόπου Λαπίθου. Θεοδότου, Επισκόπου Κυρινίας. Δημητριανού, Πάπου Αθανασίου Ευσταθίου, Νικήτα Επισκόπου Κιθυραίων. Σπυρίδων, Επισκόπου Τριμηθούντων. Φίλωνος, Συνεσίου και Σοκράτους, Επισκόπου Καρπασέων. Τριφυλίου του Φωτολάμπους, Επισκόπου Λευκωσίας. Και Τυχικού, του Αγιοτάτου Επισκόπου Νέας Πόλεως Λεμεσού. Χρήση είναι τώρα να εξηγηθούμε εις κοντολογίαν περί του Γκίτελου Σουνίαν, ο οποίος εστέφθην Ρήγας της Κύπρου εις την εχρονίαν 1190 Χριστού. Και τούτος είναι ο πρώτος Ρήγας Ιεροσολύμων και Κύπρου, ο οποίος έπεψεν εις την Δύση και φέραν απ' την τάξην του και απ' την πίστην του καβαλάρους και εμοίρασεν την Κύπρον εις αυτόν του και εις αυτόν τους. Μάντα το φόρους έπεψε ο Ρήγας στη Φραγκία, στην Εγκλετέρα, στη Συριά και στην Καταλωνία, διαλαλημών επικασίν με όμνοστα λογία, απ' του Ρήγα τη μεριά με τα καλά χαρτία. Κληρονομίες έταξεν, ασήμην και χρυσία, φουρνούς και μήλους και αγαθά, ρέντες και περβολία. Να τελειωθεί το θέλημα με τα Ρώμα παζάρια, να δώσει στους ξενικούς της Κύπρου τα νυχτάρια. Και ήρθαν πολλοί Συριάνοι και πολλοί Λατίνοι και κατοίκησαν στην Κύπρο. Και διατί οι Ρωμαίοι ήσαν πολλοί στο νησί και αθυμούνταν την αγανάκτηση, την επίκαν οι Ρωμαίοι τους τεμπλιώτες. Ζητήσαν από το Ρηγός να μεν κρινίσκονται κατά τους τοπικούς και οι τυπούν δια τους πτωχούς τους εντόπιους να τους πιστεύουν. Οι τυπούν οι πτωχοί να μεν τους πιστεύουν. Κι αν γεννεί μάλλομαν μεσόν ψουμάτου και άλλο από τον τοπικό λαό των πτωχών, κι αν σηκώσει ο τοπικός το χέρι του κατά πρόσωπα του ψουμάτου, να χάνει το χέρι των δεξιών. Ούτων εγίνη διάτι στην Κύπρονη Ρωμαίοι, ένι πολλοί και δυνατοί και μεν ρεβέλια σου. Άσυζες ποιον επίκασιν στο διάφορο στους ξένους, για να θλιβάται ο λαός, να πορπατεί κλαμώντα. Για να θλιβάται ο λαός, να πορπατεί κλαμώντα. Το λοιπόν, όσο δε εξηγήθηκα σας πώς εστράφην το ρηγάτων από τους Ρωμαίους και δόθην τους Λατίνους και πώς εφέραν ξενικούς για την βλέπηση του τόπου και πώς επίκαν ασίζες και πώς εμώσαν να τες κρατούν και πώς εγέννον το ρηγάδες
ως του ρε Πιέρ, απ' τον ποιον θέλω ξηγηθήν, όσον να δώσει ο Θεός να το ξηγούνται στον κόσμο του. Λοιπόν, ο ρε Πιέρ εστέφθηνε ρήγας της Κύπρου και των Ιεροσολύμων τη Κυριακή τη 24η Νοεμβρίου 1359 Χριστού, ο οποίος ρε Πιέρ αρμάστη μίαν όμορφην κόρην από την Καταλωνία και εκράζαν την Λιενόρα Ταραγκούντ. Η αγαπημένη Λινόρα έξευρε ότι ο Πάπας όρισε με να πάγω μπρος του να απολογηθώ για το αγκάλεμα του αφέντη της Πάρας και του αφέντη του Ρεκηφόρου. Κύριε, γιατί να ξομακρύσεις πάλι από ξαυτόντας. Ενθυμού, κι όσον αρμάστημε, ο Πάπας εμείνησέ σου και έπεψες μαντατοφόρους. Και τάπησα, εις την εχρονίαν 1362 Χριστού, πάλι εμείνησέ σου. Και πήγε σωματικός για το αγκάλεμα του ρηγός της Φραγκίας. Τώρα μηνάσου πάλι, για το αγκάλεμα του ρηγός της Πάρας. Φέρεστέ μου καλλιότερο να πέψεις καλούς και φρόνιμους μαντατοφόρους, να ομολογήσουν εξ αυτός σου έμπροσθεν του Πάπα, ότι είσαι καλός και ορθόδοξος χριστιανός και κυνηγός της Αγίας Εκκλησίας και παίρνεις βεντέτα τους χριστιανούς κατά πρόσωπα των άθεων Τούρκων και Σαρακινών. Και να πέψεις πρεπάμενα χαρτιά και φρόνιμα καλύσια και... Αγαπημένη Λινόρα, χρήση είναι να δείξω πως είμαι καθαρός από το αγκάλεμα το με εγκαλέσα. Και δεν είναι τρόπος παρά να πάγω από ξαυτή μου στον Πάπα να το πληρωθώ. Άμα γνώριζε, αγαπημένη Συνθία, μη σέβγω από κοντά σου, αμά, θα σε μετά μου. Πέψε να φέρνουν έναν αποκάμισο σου και να το δώσουν του φαράση της τσάπας μου, που να στρώνει το κρεβάτι μου να το βάλει στο πλευρό μου, όταν να πέσω να κοιμηθώ, να αγκαλίσω το αποκάμισο σου. Ότι χρήση είναι να γευτώ πάλι με ξενιτία, η οποία είναι πολλά γλυκία εις εκείνους όπου δεν την γευτήσαμε και πολλά πικρή εις εκείνους όπου την είδασε. Σπλαχνικέ μου αφέντη, παρού να μπει μεσό μας τόσος καιρός και τόσος τόπος. Ταπεινά παρακαλώ σε και προσπίπτω εις τους πόδας σου. Αφού παίρνεις μητά σου τον ιό μας περί λουζουνία, όρισε να έρθω κι εγώ μητά σου. Και βοηθώντος Θεού, να περάσουμε να πάμε και στον Κύριο, να δούμε τους καλούς μας συγγενάδες, τους άρχοντες της Καταλωνίας. Ρίγαινα μου, καλά το εννοιάστησα μου εύκαιρα που πιάζεις. Πρέπει μόνος να πάω του μανικός μου. Η αφεντιά σου πρέπει να μείνει στην Κύπρο, κοντά στον αδερφό μου τον Πρίντσι. Τον αφήνω στον τόπο μου, στο Ριγάτο, ό,τι χρήζει της βοηθείας σου. Έδωσε ορισμός τον Σύριτζο Αντεφινίου να αρματώσει στην Αμόχωστο. Εγώ θα καβαλικέψω της θαυμαστής μου όλας Μαργαρίτας και θα πάω κυνηγώντα να πεσώσω προς την Πάφο και απ' εκεί να πάω στα Βενιού. Ο Πάπας όρισε νέμο μπρος του την ημέρα του Χριστούγεννου. Κυρά μου, με μπλήκεις. Να έχουμε καλή αγάπη μεσό μας και πίστευτη στα λόγια μου. Προμουτιάζω σου ότι βοηθώντος καιρού με καλό καταβόδιο, θέλω γλίγορα τελειώσει τις υποθέσεις της Δύσης και να είμαι πίσω και τρέχουμε. Και θέλει να έχουμε μεγάλη χαρά και δίκαιο να βαζεί. Έχοντα και λαλείς τόση μεγάλη και καλή αγάπη μεσόν μας. Γιατί μακρινίσκεις των καιρών της ξενιτίας. Γιατί τα ρίγα μου να πας από την Πάφο. Γιατί δεν παίρνεις απομονή να φύγεις από την Αμόχωστο. Και δεν μπορώ να σου ξηγηθώ την πικρή αν την εδιάβασα, αν τα νεγρίτησα τα κακά και φθονερά λόγια τα ξηγούνται δια ξαυτήν σου και δια την κυράν της Χούλου. Ρίγα μου, αν δεν έχεις τίποτε κρυφό να πάγεις στην Πάφο, καλείο να το μοιραστείς μαζί μου κατά το καλό συνήθεια της αγάπης. Τρισεντιμότατα, κυρά μου. Ως φρόνιμη με συντυχάνεις με κάτι καρδία και πλημελάς με και περίπου δεν έχω να σου πω. Με ζουρώνει στην καρδία μου την ώρα τούτη του σκλήρου μισεμού και συμπάθησε μου. Μα εκείνον το συντυχάνουμε θέλει μας διηγήσεις μέγαν κακό. Είμαι κρατούμενος στην αγάπη μου και μόσα σου ποτέ να με τσακίσω τους όρκους τους έχουμε μεσό μας. Και δια την αγάπη
του αυτού εντιμουριγάτου της ηλικίας μας χωραστεί. Ας μη χοντρίνουμε περίπου τα λόγια την αργά. Κι όρισε να βάλουν τες στάβλες για τον δείπνο. Αφέντη. Μηδέν έχεις έννοια για το βήμα του όρθρης και για την αγάπη και για την τάξη που την έχουμε μεσών μας. Και πολλά παρακαλώ σε. Αν εξώς και έπαξε αφεντία σου κανένα λόγο παραπάνω, μένα το φανεί σου. Και πάγαινε ρίγα μου στο καλό. Και θέλω εκδέχομαι των καιρών τον θέλεις να στραφείς και ελθόντος σου να πείσουμε μεγάλη εορτή και αρχοντικό πανηγύρι, για να σε προσδεκτούμε με πρεπάμενη χαρά και αγάπη. Μετσίβα, ως ξεβράμενη του πολέμου της αγάπης, πολεμίζεις δυνατά τον έρωτα, δεν τέχνης, και πιτώνεις μου δύναμη να κορδώνω καλόδοξα, όμορφα, και στη μάχη με τα σένα δεν χάνονται ερτουνίες. Έννοια σου, και είμαι καλά πειρασμένη της μάχης, και καλά το εξέρω, πως για να πολεμήσω με κάτεργο εγώ στην αφαρίσω τούτου του πολέμου, χρήσουμε λιμιών ανώμνωστο και καλά χαρούμενο εις τους πολέμους τέτοιου μόνου. Αχ, καλή κυρά μου, και όμορφο βαλτίσιμο κορμί. Είχα το καλλιότερο να σε παίρνα μητά μου παρά να μείνεις ο πίσω μου στη χώρα. Λίγα μου. Πολλά θαυμάζομαι όταν νοιάζεσαι ύψου διαλόγου μου. Άμα γίνωσκε, ότι εύκαιρα κοπιάζεις να με κολακέψεις εις τέτοια λογή. Γινώσκω την παράξενη σου κρίση. Δια το κρεβάτι σου λαλού, παίρνει ο Φαράσης το αποκάμισο της ρίγαινας στη συμβία σου. Να το στρώνει να το αγκαλίζεις, να κοιμάσαι μητά του. Τα Μετσίβα, δεν θέλει ένας απόδρομος ούτω να τολμήσει να το ξηγάτε. Ακόμη ρίγα μου λαλού, ότι είσαι εις μεγάλη αγάπη με την κυρά της φούλου και ότι είναι αγκαστρωμένη από ξαφκή σου. Άμα πρόσεχε ρίγα μου, ακούω τη ρίγαινα. Είναι πολλά φουσκωμένη και θυμωμένη μητά της και φοβούμαι μεν και φευκοντός σου πέψει να της πείσουν κανένα μεγάλο κακό. Τα Μετσίβα, πολλά θωροενιάζεσαι για την αγαπημένη μας Βάνα. Με ρίγαιναν είχε μπογέρι. Καλά μπορούσε να πάρει πεντέτατη από ξαφτήν σου. Έννοια σου. Και δεν μπορεί να μου πείσει της πλαζίριν εμένα. Δεν είναι χείρα ως για την άλλη την Τζουάνα. Το Σιρπρινιέ, κοινός εις των καλίων παράλουτινος. Έχει πολλά αποτορμούς. Κι οντά να δουλέψω, μονάχτα παίρνει καλή βεντέτα διαλόγου μου. Όμως, ο δαίμον της πορνείας, ούλους πλημελά μας αφέντη μου, και δεν θέλω να βάλω έννοια στην καρδία σου. Όμως αν θέλεις τη συμβουλή μου, και γιατί πολλά σε αγαπώ, λέγω σου καλά να το νοιαστείς, να αφήσεις καλό πυγλάτορα να παίρνει σκοπό την Αγία σου συμβία. Ότι ο λόγος λαλεί, μόνον τους αγγέλους είναι που δεν σκανδαλίζονται. Συμβάλλω. Δεν σου πρέχουν τα τα λόγια. Φαίνεστε μου και πολλά φορμολογάσαι και βρίσκεις αφορμή του μαλωμάτου. Να με βάζεις εις τέτοια μεγάλη έννοια την ώρα του μισεμού. Και ανατώσε, αν ισός και ξέρεις τίποτε σε τούτη την υπόθεση, ως έμπιστη μου να συντύχεις καθαρά. Λίγα μου, με φαρμακώνεσαι ύψου. Εγώ έναν λόγο είπα και μένα γκρίζεσαι μητά μου. Εγώ εξεύρω πως είναι τιμημένη η κυρά μας η Ρίγαινα και δεν εξεύρω ούτε έμαθα τίποτε. Λοιπόν, ας αφήσω με ήσυχη την κυρά σου τη Ρίγαινα. Για σέλθομεν στην αγάπη την έχει μεταμένα η κυρά μου η Τσίβα. Θαρώ παραούλες τες κυράνες της χώρας. Και
Εσύ θα με εκδέχεσαι πάντα ότιμη τη αγάπη. Ό,τι κακή φάμα και αν διηγήσεις διαλόγου. Ρίγα μου, τις μετατέστησεν, αρχόντισαν και δικαστήν απάντου αφέντη μου. Πάρουν τα δικά σου όμορφα καμώματα και τα καλά κατά σου. Δια τούτο έχω δια σε καρδία. Να πολωμώ αργά, κοινώς κοντά σου την υπόθεση, της να έχω υπομονή και φρόνηση. Και σου, κοίτα να έχεις καλή συντροφιά στη Φραγκία. Λαλούν πως στη Ρόδον, η κυρά της Ανάπολης καρτερά να σε προσδεχτεί πολλά σπλαχνικά. Και σου έχεις σκοπό να μείνεις μετά τις πολλές ημέρες. Ακόμη λίγα μου λαλούν πως στη Βενετία οι κυράδες, οι αρχόντισσες της Δύσης καρτερούν σπλαχνικά τον μεγάλο Ρεπιέρ, τον λιόντα της Ανατολής. Σύμπα, μιλάς απότορμα με φθόνο. Και φαίνεσαι όμως σαν είσαι εκείνο που θέλεις να με διώξεις από κοντά σου πικραμένο. Εγώ από ξαυτής μου δεν δύναμε να σε διώξω ποτέ. Η αγάπη που έχουμε μεσό μας είναι άλλου καιρού και άλλου μόδου και δεν μπορεί να ποντιστεί ακόμη κι ας εδώ αντάμα με όλες σου τις αμουρούζες. Την πολύ και αμέτρητο λουξουρία δια της αρχόντισσες. Νόσκω την καλλιότερα παρά τον εμαυτό μου. Όμως έχω θάρρος ότι τέλεια στο ύστερο, αφού τα σούλες αρνηθούν, θέλω σε κρατήσει διαλόγου. Άμε στο καλό, Ρίγα. Μα να θυμάσαι, το αγρέλιν την καρδιά σου, μόνον μητά μου μπορείς να το ημερώσεις. Άμε στο καλό, Ρίγα, ρε Πιέρ. Άμε γλίγορα και φαίνεστε μου κι η Φραγκιά περιμένει τη μεγαλειότητά σου να της απειδήσει. Φέντη, μόλις έλαβα το κρουφό σου μήνυμα να έρθω νύχτανε στο σκουτέλι σου, έβαλα τη στράτανο μπρος και ήρθε ως γιον τον άνεμο. Μαμά, εγγέμωσες έφνιες στη ψυχή μου να με καλείς ή τσου ώραν στο ρηγάτικο να πλήκει. Σύρτζου αν βυσκούντι. Ακριβέ μου φίλε, αληθώς ότι εγείρεψά σε για να σου συντύχω πιστευτικά. Διατύπωτες έφνιες τις έχω στην καρδία μου. Τι τα θες αφέντη κι είσαι ήτσου σκοτεινός. Δέ μου το κρυφό σου. Να μοιραστείς την πλήξη σου, μητά μου. Αγαπημένε φίλε, έχω σε γινώσει στο περί του παρά τους αδελφούς μου. Δια τούτον, ορίζωσε στο εύγα μου διβλάτορο του σπιτιού μου και να παίρνεις σκοπόν της κυράς σου της ρίγαινας. Εις τους ορισμούς σου αφέντη, λάμνες το καλό και μεν έχεις έννοια για την κυρά μας. Σουάννα! Έξω είσαι! Ναι, αφέντη. Μοναχή σου είσαι. Ναι, αφέντη. Τσουάννα. Ακριβή μου, Τσουάννα. Λίγα. Ακριβέ μου, αφέντη. Ακριβή μου, Τσουάννα. Ήρθε η ώρα να χωριστούμε. Δια την αγάπη μας την αληθινή και στερεωμένη, έφερα έντιμα κανείς για της αφεντιάς σου. Δώρα πρεπάμενα της αγάπη μου. Ρίγα μου,
Ευχαριζόμαι σου πως μ' αγαπάσω τόσο και θέλεις με διαδική σου. Θα με σκοτώνεις με απετομουλάλης ότι θα πάγεις πέρα και δεν μ' αφήνεις να αναπαυτώ. Ακριβή μου, Τζοάννα. Τώρα φαίνεστε σου και έχει πολύ σκοτάδι. Αν με καλή μέρα ξημερώνεται. Η αγαπημένη μου Ρίγα, με έχεις το σάφτα παιδεμένη και τη μια μου ζητάς την αγάπη μου και την άλλη φεύγεις και μακρινίσκεις από ξαφτής μου. Μα η αγάπη μεγάλη την έχω μητά σου και τα καλά σου καμούματα που σ' αγάπησα αναγκάζομαι να σου πείσω νόση ότι διαβάζω μέγα φόβον και έννοια. Φαινεστέ μου και η Ρίγαινα, η κυρά μου, είναι πολλά πληξισμένη μητά μου και δεν εξεύρω εντά να πείσω αν με καλέσει φεύγοντός σου στην αυλήν τη ριγάτικη. Αλήθεια λαλείς και γινόσκοτο. Η Ρίγαινα είναι πολλά πληξισμένη εξ αυτή μας. Είπε μου το ξυστοματής ότι εξηγούνται οι λάς για την τελειωμένη αγάπη μας. Όμως καλά το εξεύρει ότι έχω σε διακριβό μου παιδί και δεν την έχω θαρούμενη να τορμήσει να βγει από τη βουλή μου. Εσού, να με σκαλεύσεις από την Πάφων ώστε να γυρίσω με καλόν καταβόδιο. Και αν η σώση Ρίγε να γυρέψει να σε πάρει στη Λευκοσία δυναστικός, θέλω της πείσει τέτοιον κακόνο που να τα θυμούνται πολλοί. Ρίγα μου, το λαλείς αρέσκει μου. Κι τι μου πεις να πείσω. Ποιος το δώσει ο Θεός σας γεννεί. Μα τούτη η αγάπη μας είναι πολλά φορτουνιασμένη και με πολλά περίληπη και εξιστική. Είναι ως γιο να είμαστε στο πέλαγος και σηκώνεται ζάλι και σκληρία μεγάλη και χωρίζει το ξύλο το ειδικό σου από το ξύλο το ειδικό μου και δεν βλέπει το έναν το άλλον που πάγει. Ακριβή μου, Τζοάννα. Το ανοιχτάριν της καρδιάς μου επαράδοκα της ξαφτήν σου και πήκα στοιχήματα μεσό μας να είμαι κρατούμενος στην αγάπη μας. Και αν δεν μπορώ να έρχομαι συχνιότερες στην αφεντιά σου, μεν το βαρυθείς. Μη σέβγω καλή μου, μα δεν εξομακρύζω από κοντά σου. Όπου γυρίσω, όπου πορπατώ θωρώ σε μέσα στα στεγόν. Και χαιρετώ σε τώρα και ξέβρετο. Έχω σε διαιδικήν μου, περί του παρά τους γονείους μου. Εις το καλό να φαίνεται. Και όταν θέλεις να γυρίσεις με τη δύναμη του Θεού και δια του Θεού φυλάγω σου, καλόν κανείς και της αγάπης μας. Με δίχως τα νυχτάρι της ψυχής σου, πώς να μπω στη ζωή σου νερτικάρεις κι στα γρινό σου το κορμί να φέντεις και στρατιλάτης της αγάπης με δίχως τη δική σου χάρη. Μη σε έχω, μα δεν εξομακρύζω από κοντά σου. Μη σε έχω και το λαμπρό με λαμπολινίσκει. Μη σε βγω με καμένη πλήξη στον κουφάρι. Μη σε βγω εκεί χαραπούμενα μακρινίσκει. Μου πήρες την καρδιά, μαγγελισσά μου, Θεά μου και κυρά μου και καλή μου. Δώσ' μου ορισμόν τι θέλεις να απογίνω, όπου γυρίσω, όπου κοιτάξω, θόρωσε μέσα στα στρίκον μου. Μου πήρες την καρδιά, μαγγελισσά μου, Θεά μου και κυρά μου και καλή μου. Δώσ' μου ορισμόν τι θέλεις να απογίνω, όπου γυρίσω, όπου κοιτάξω, θόρωσε μέσα στα στρίκον μου. Γιατί δεν απεζέψατε τους μαντατοφόρους μου εις την γη? Αφέντη, ορισμένοι είναι στον αφετορίγαν της Κύπρου να μεν βάλουμε τους μαντατοφόρους σου εις τη γη, ώσπου να τελειώσει την ευλογημένη αγάπη.
Η βολή του αφέντη μου του Ρίγα, του μεγάλου Ρεπιέρ, ο οποίος είναι καθολικός αφέντης και φουμίζεται στην ευγένειά του, είναι να τελειώσεις πρώτα την αγάπη και να βγάλουν και όλους τους χριστιανούς από τη φυλακή. Ή δεν το μετανοώσεις ως γιον το επίκες και τεσσάρες φορές. Διότι γίνοσκε δεν ταιριάζει να προμουτιάζεις την αγάπη και πάλι να μεταγνώθεις. Και να πλημελάς με πολύ κόπο και πειρασμόν και ύστερης να πω διαβάζεις. Χειρίδι δε τυποτένων, κομπώνεις τον αφέντη μου τον Σουλτάνο. Και τότε ζητάτε την αγάπη με γελιών. Και να έρθει ο Ρίγας της Κύπρου να μας πείσει. Ως γιον μας επήκε και τεσσάρες φορές. Αφέντη αμυρά δεν κομπώνω τον Σουλτάνο. Αν με λαλό το μου παράγγειλαν να πω. Και σου έδερεσμε. Γεια σου. Να πεθάναν ούλοι γενουβήσει, θέλει έρθει καιρός και ο δαρμένος σε λιβέρει. Ή μουλώνεις και δεν συντυχάνεις του ατσίποτα και απότορμα μπρος του αφέντη μου του Σουλτάνου. Είδε μην και τα κόβκωσε. Μη δεν σου φαίνεται αφέντη ότι αν με κατακόψεις και σκοτώσεις με, σκοτώνεις και όλους τους γενουβίσους όσους έχει στον κόσμο. Έχει άλλους πολλούς στον κόσμο από το γέμο μας, όπου θέλουν πάρει βεντέτα να πω σε αυτόν τους φωνιάδες. Και μη δεν σου φαίνεται ότι είμαστε χωριάτες σου. Σιρκαζά, φαίνεστε μου και λαλείς πολλά λόγια σκληρά και άπρεπα και πλημελάς με να ορίσω να σε απλώσουν χαμένα σε παιδεύσουν. Φαίνεται Σουλτάνε, θα σου μέσου στην πίστη μου ως χριστιανός όπου είμαι, ότι αν δεν τελειώσεις την αγάπη, θέλει έρθει να πάνω σου τόσον φουσάτων γρηγός και θέλεις εξολοθρεύσει και σε και τους τροπούς τους πραγματευτάδες. Αφέντη, δώσ' μου ορισμό εμέν του δούλου σου να συντύχει. Παρακαλώ πολλά την πενάρη σου αφεντία. Έμπροσθε τους αμοιράδες σου να μου ακούσεις. Ορίζω να συντύχεις. Αφέντη, δώσ' μου να γρεκίσω. Πόθεν είναι χαρούμενοι οι χριστιανοί και πέμπουν τόσον λογάρι και πραμάτιες στους τόπους σου και τόσοι πραγματευτάδες όπου στέκονται στις χώρες σου. Έρχονται εις τον όρκο μου, τον διδώ έμπροσθεν τους αμοιράδες μου. Και δια τούτον οι μαντατοφόροι των χριστιανών στέκονται ομπρός σου. Και θωρώ, όρισες να τον απλώσουν και να τον παιδεύσουν. Όλο μόνο τα τούτο, τι είναι εκείνος όπου πέψει πλοίον μαντατοφόρων στην αφεντία σου. Για τούτον η αφεντιά σου άνοιξε τα βιβλία τα σουλτανικά και ψηλάφισε ανισός και ποτέ κανένας σουλτάνος διαβαινόμενός σου επίκεν τίτιον πράγμα. Ποτέ μαντατοφόρος ουδέ τιμάζεται ουδέ παιδεύκεται. Δεν μπορεί να τον κατηγορήσουν να συντύχει άπρεπα λόγια και να το μιλήσουν του αφέντη. Να παίρνει σκοπόν είναι τα ανθρώπους που έμπηγαν μαντατοφόρους του και όχι να του θανατώσουν. Καλά είπες. Αρωτούμε σε όμως ως παλαιόν και έμπιστον της αυλής μας. Τι τα πρέπει του χειριδίου τούτου του μαντατοφόρου, όπου εμίλησε τόσο αντροπιασμένα και ατσίποτα, εμπροσθεν εμέν και τους αμοιράδες μου. Μη δεν του κάνεις κατά. Άφησε τον να πάει στη χώρα του και μείνω το του αφέντη του. Αφέντη, γρήκησε μου εμέν, ως γιον εκείνο ο οποίος είμαι πιστός πολεμιστής του Μοχαμέτη και δούλος σου. Φαίνεστε μου κι ο Ρίγας της Κύπρου πολλά πελός είναι να καλυτώνει με αυτόν του Ρίγαν των Ιεροσολύμων και να θέλει να συμπιάσει αρμάδα των αφεντάδων της Δύσης να καταλύσει το Σουλτανάτο. Η μεγαλότητα του νησιού του είναι μια πέτρα φυτεμένη στη θάλασσα και δια τούτον προμουτιάζω σου, αν μου δώσεις την αφεντία, να βγω στην άκρα του και να κάψω το βρώμο νησί της Κύπρου, παρά να έχεις την πλημελιά τους πάντοτε. Αφέντη, μηδέν γρήκα εκείνου, όπου σου λαλεί δια το δικών του διάφορος. Μόνον γρήκα εκείνου, όπου σου λαλεί δια όλους το διάφορος. Φυλάς των αρμάτων θέλουν να είναι πάντα μάχη για να κλέψουν και να σκοτώσουν. Και για εκείνους μόνο θέλεις το πλήθος του λαού σου να προσέβεται καθημερινόν. Έτσι έπρεπε, πως ο Ρίγας της Κύπρου είναι στη Δύση και συνδυάζει φουσάτονα με τους αφέντες τους χριστιανούς και έρχονται να ξυλοθρεύσουν τη γη σου. Και ανισός και μάθει πως εσύ τελείωσες την αγάπη, θέλει έρθει δίχως αρμάδα και εμείς θέλουμε ύστερα ανεπαμένοι. Και αν δεν μου γρικήσεις, πολλοί θέλουν φύγει από τους τόπους σου και θέλουν πάνε στους τόπους ελεύθερους και στεριωμένους και θαρούμενους. Ρώτα και μάθε πως τα μαξενία είναι γεμάτα πραματίες και δεν ευρίσκεται τεινάς να αγοράσει.
Πού είναι τα δουκάτα τους γερουφίσους? Θωρείς, πως ήρθε τα μπαρτά του τα κουλερκία σου και οι πραγματευτάδες δεν έχουν τι να πείσουν. Αφέντη, ο Θεός θέλει πέψει μεγάλη παιδεύση σε αυτή μας, αν δεν πείσεις αγάπη. Ότι μάθαμε κι όλοι οι χριστιανοί με Έλληνα σωρευτούσι. Να έρθουν κατάδικα σου να σε εξηγήψουν και να καταλύσουν και των σουρτανικών λαών. Και φαίνεστε μου, αναγκάσεις τους να το πείσουν. Καλά λαλείτε. Και φαίνεστε μου και αρέσκει μου να τελειωθεί η αγάπη. Αφέντη, έχει απομονή. Μήπως κι ο Ρήγας στραφεί χωρίς φουσάντων, γρικώντα από τους Βενετίκους ότι η αγάπη αρχεύτη και θα ρει πως τελειώνεται. Και τότε η αγάπη θέλει γινήνει στην όρεξή σου. Καλά είπες. Καλιότερο να απομείνομεν λίγες ημέρες και να αποδιαβάζομεν ώσπου να ανοίξει ο καιρός. Και αν έρθει ο Ρήγας της Κύπρου απαιτηντήσιν χωρίς φουσάτων, τότες να πείσομεν την αγάπη. Εις πάσαν δικό μου απλαζίρι. Παρά το φαρμάκι. Ο άντρας σου, κυρά μου, ο Σιρ Τζουάντε Μουντολίθ, είναι πολύ σκερός από απόφυγη. Και πώς ευρέθησε σου από θανάτου του Ήξου αγκαστρωμένη, ήξευρε ότι πολλά κακίνα που ξηγούνται για ξαυτήν σου. Λαλούν ότι ο τόσον εσκανταλίστης απαιτώ να είσαι η κάφχα του Ρηγός και ο τόση μορία την έχεις, ώστε πεθυμάς να πείσεις μητά του παιδί πορνικών. Ακριβή μου Ρήγαινα, όπου είσαι σκέπος τους αδυνάτους, ταπεινά απολογούμε. Και ήρθα μονάφταντα μου μείνησες ως γιον απελπισμένη στο σπίτι σου και δεν ήξερα εντά να πείσω. Θέμε πως τη λύπη στην τυχάνο σου και γεμώ σαν να μαντήλει δάκρυα. Δώσ' μου ορισμό και μόνος σου στο Άγιον Ευαγγέλιο να πάγω να κλειστώ εις κανένα μοναστήρι. Να με θωρεί ουδέ ο Ρήγας, ουδέ άλλοστινάς. Κακή πολιτική! Ζουρώνεις πρώτα το σπίτι μου και αποβγάλεις με από την αγάπη του Ρηγός. Κι ύστερη συντυχάνεις λόγια γλυκά και κουρτέσικα, να κινήσεις το θυμό μου και να με κομπώσεις ως πονηρή. Δεν σε κομπώνω, αφεντισά μου. Είναι από γέρν έχω εγώ να ξυλώνω το αμπραζίρι σου. Μην τα να πίσω που είμαι από κάτω στο σκέπος και στη βασιλεία του Ρηγός. Και που το λαείς πως ετάνησα στον άντρα σου. Μη δεν το θελήσει ο Θεός. Από την καταραμένη και σκοτεινή ώρα, όπου ο Ρήγας με τέχνη και με δύναμη τριγύρισε με, ως για να είχε βάλει το σφαχτόνι στο μαντρί. Φτάσα να πέσω χαμένη λιγωμένη από τον φόβο και την αντροπή. Μήπως και γρικήσεις το και θέλεις πάλι δεσδένιο. Να με μπρουμουδιάζω σου στο Θεό. Να με πιστή κρατούμενη στην αφεντιά σου. Και ήτι μου πεις, ήρτσου να πίσω. Αν του μόδος να μου δώσεις πίσω ό,τι μου πήρες. Και πάλι δεν θα είχα συγχώρεση. Ουδέ ευχαριστή. Γιατί κρατώ σε διαμισισμένη. Και θέλω σου δω τη σκληρή εκδίκηση όπου εκδικώ τους εχθρούς μου. Του τέστη. Το χειρότερο το να εμπορήσω. Αφέντρα, εμείνησες μου να'ρτω να μου συντύχεις ως φίλη. Και μπρουμουτιάσες μου να με πείσεις αγανάκτηση να πάνω μου δια το πτέσμα του Ρηγός. Και μη δεν κινδυνέψει η ζωή μου δε το κορμί μου. Αμεούλα φαινεστέ μου και πήκες τα ψέματα. Και αν τα νύχτα δεν ήθελησες να με δεις. Αμεσφαλίσαμε οι ανθρώποι της αποταγής σου νηστικήν όλη την ημέρα και όλη τη νύχτα. Καλέ, παρού να με θανατώσεις από την πείνα,
Όρισε ίντα να γεννεί. Πάρετε την απόδε και να τη σφαλίσετε εις ένα σπίτι ως πισαυρίου, στερευομένην από πάσαν πράμαν, και να πέψετε να φέρουν τις γυλούδες και τις μαμούδες, να τις πείσουν όσα κακά ορδινιάζει η τέχνη τους, δια να πέσει το βρέφος. Μισελ Τζοανβισκούντι, ο Ρήγας όρισε εις το έβγα του να παίρνει σκοπόν το σπίτι του. Το λοιπόν, αρωτούμε σαν ίσως κι είναι αλήθεια το ξηγούνται δια την κυρά μας τη Ρήγαινα. Όχι, όχι αφέντες, ψέματα είναι. Σαρβισκούντι, εξηγούνται πως ο αρχέκακος διάβολος της πορνείας μπήκε στην καρδία του Μισέρτζο Αντεμόρφου, του Κούντι Τερουχάς. Και ότι έπιασε τον πολύ και μεγάλη αγάπη απάνω της Ρήγαινας. Και πήγε πολλούς τρόπους. Και τόσα έδωκε των μαυλιστρίων, ότι η αρχεύτην τελειώθη. Και βρέθησαν αντάμα. Και φανερώθην το πράγμα εις όλην τη χώρα πως έγινε τέτοια παρανομία. Και ούλος ο λαός δεν εξηγάται άλλον. Τόσον, ότι εξηγούνται το και τα κοπέλια. Αφέντες, τι σε μπορεί να κρατήσει τα στόματα τους λάς. Οι πήγοι είναι έτοιμοι να λαλούν το κακόν διαπασάνου. Και το καλόν τους άλλους να το κρύψουσι. Σερβισκούντι, εμάθαν το και τα αδέρφια του Ρηγός. Και πικράνθησαν πολλά. Και νοιάζονται πως θα διαβεί το μέγαν κακόν. Για να μην δεν γεννηθεί μεγαλύτερον κακόν μες στη χώρα. Ο Θεός το ξέβρε. Και την ώρα όπου το εκρίκησα, έφτασα να πέσω χαμέλ λιγωμένος. Και δεν εξέβρετα να πείσω. Ο αφέντης μου, ο Ρήγας, έδωκε μου το βάρος να παίρνω σκοπόν το τιμημένο του σπίτι. Περί του παρά τους αδελφούς του. Φιλέ, ο φανός μας είναι να το μάθει από ξαυτόν σου παρά από άλλον την άλλη. Δεν έπεσε. Γιατί τα σκοπό δεν έπεσε. Απλώσαμε τη χαμέ ως γιον το πρόσταξες και βάλαμε στην κοιλία της το χερομίλι και αλέσαμε ένα πινάκι σιτάρι. Και τάπησα, πήραμε το οχθήν, το μέγαν του Μαρβαρένου και βάλαμε τα πάνω στην κοιλία της και κουπανίσαμε ένα καφί ζυνάρας και το βρέφος δεν έπεσε. Και όλη τη νύχτα κάμαμε τις όσο ορδινιάζαν οι γυλούδες, οι μαμούδες, μυρίσματα, τσίκνες, δρόμους, μαγείες. Για να πέσει το βρέφος. Και το βρέφος δεν έπεσε. Και δώσ' μας ορισμό να αναπίσουμε. Πέψετε να τη φέρουν πάλι ομπρός μου. Στον ορισμό σου, αφέντρα. Η αγαπημένη Λινόρα, φοβούμαι τούτον το άρχεψες με την Τζουάννα, αν μπορεί να μας φέρει εις μέγαν κακό. Γιατί ήταν λόγο να παιδεύεις σου την αμουρούζα του Ρηγός, όπου είναι μωρό αγάπητός της, κι όσον το μάθει θέλει σου πείσει το χειρότερο το να εμπορήσει. Άφης την να πας στη δουλειά της. Σιτζουάν, πολλά επεθύμησες να βρεθείς αντάμα με την κυρά σου τη Ρήγαινα. Και ο τόσα όμορφα κανείς και της έπρεψες. Και τόσους κόπους επίκες. Ότι η κυρά σου τους ενδύασε να τανίσεις εις το σκουτέλι του αφέντη σου του Ρήγα και να έχεις καλή αγάπη πιτά της. Τώρα θωρώ και κρατήσε μεγάλη έννοια για την αμουρούζα του Ρηγός. Αληθώς. Δεν φοβάσαι για τη δική μας παρανομία. Με να ακουστεί το πράγμα. Και ο Ρήγας θέλει σιώντας γυρίσει να πάρει βεντέτα από σένα. Ως γιον εκείνος όπου ευάρτη να αντροπιάσει τη συμβία του. Η αγαπημένη Λινόρα, γινώσκω καλλιότερον από τον καθένα.
ότι τούτον το εμπήκαινε στην καρδία μου πρέπει να αποδομήσω από εκεί. Όμως τα νήματα της έχθρας είναι άπλωστα ακόμα. Και καλά μπορούμε να τον κομπόσουμε τον Ρίγα. Και αν δεν κεντρικήσει τίποτα, να βάλουμε ένα άλλο τεστ. Όμως χρειάζεται να φυλαγούμαστε από τα στόματα της λάσης. Και αν δεν και τίποτε ακουστεί, να χώνουμε τον λόγο. Ότι τούτον το άρκεψεν και τελειώθη μεσόν μας, είναι πολλά ο λιγόζωτον. Και καλύτερο να συρθούμε από το κακό. Προτού εξεβεί ακουγής του και γεννηθεί τίποτε μεγαλύτερο κακό στην χώρα. Σιρτζουάν, γίνωση ότι γνώθομαι πολλά πληξισμένη εξ αυτήν σου. Ότι εσούμε τη θέλησή σου και με τους πολλούς πονηρούς σου τρόπους, ότι τόσα έδωκες των μαυριστρίων, εθέλησες να βρεθούμε αντάμα. Μα φαίνεστέ μου και εις ένας ουδατινός. Και ως γιον εκείνη όπου πάντα ήξευρα, ότι η οσκιά του Ρίγα είναι ενός λιόντα και ούλη σας χωρίς το Ρίγα τίποτα δεν φελάτε, ορίζωσε να μου φκερέσεις τον τόπο. Ω αφέντη ελεημοσύνη! Ω κυρά μου, θα φτάσει το ψυχικό σου να συμπαθιστώ η δούλη σου ότι έφτασα και παραδίνομαι στην ελεημοσύνη σου. Σιρτζουάν, πώς σου φαίνεται η κυρά μας Σιρτζουάνα, όπου επεθύμησε να έχει παιδί πορνικών μετατουρηγός. Και εγώ τώρα πολλά πεθυμώ να της δώκω πικρών και σκληρών θάνατο. Ω κυρά μου, τούτο το επίκες απάνω μου άδικα το επίκες και κολοσύρνεις με απόδε και απόκιος γιον το χτινό και κοπιάζεται μέρα και νύχτα να πάνω μου με πολλές παραβουλίες και με τίντα σκοπό να πάρετε το βρέφος το καθαρόν και άπτεστον όπου να μέσα σας αξιώσει ο Θεός. Και πολλά μωρή είναι εκείνοι που πιστεύουν στα λόγια σας και αποθαρρύσουν στα ταξίματά σας. Κακά και άπιστα κρατείτε με φυλακισμένοι στο χέρι σας και ο Θεός ο επουράνιος θέλει πίση κρίση να πάνω σας. Κακή πολιτική! Επεθύμησες να έχεις το Ρίγα, να πείσεις τέτοιες αντροπές, ώστε να τες ξηγούνται τα κοπέλια της χώρας. Να με ρίγαινα της Κύπρου και να μ' αντροπιασμένη. Δια τούτο σου κρούω τώρα των πικρών και σκληρών θάνατο. Απρομισμένη και αθεή ρίγαινα. Εσύ ήσουν πάντα κακή πολιτική. Ένας αφήσει ο άντρας ο καλός ρεπκέ και να εμπάσεις έσω σου τον παράβολο κούτι τερουχάς. Μούλωσε, Τζουάννα. Φαίνεται καλά πως σου πολλά πελίου, πολλά παράβουλοι είσαι. Και αν δεν του ρωτήσει ο μπρος της ρίγαινας, έκοβγα την κεφαλή σου. Δεν είναι θαυμαστό να κόψεις την κεφαλή μου. Χειρότερα μπορείς να πείσεις. Αν με αθυμίζω σε πόσον κακόν θέλει γίνει από τη μεριά του ρηγώσει σε σένα και στη ρίγαινα διαλόγου μου. Ακάνε τον κύρα Τζουάννα. Λαλείς πολλά και περί του παρά που πρέπει. Ο ορισμός μου είναι να πάγει έσοδης. Κι όσο να γεννήσει το παιδί να μου το φέρουν. Κι όποια μαμού την πιάσει και δεν μου το φέρνουν το παιδί, να κόβω την κεφαλή της. Εγώ άκουσα να λαλού ότι αν ο Ρήγας επήγαινε στη Ρόδο και πήγαινε στην Ανάπολη, η ρήγαινα της Ανάπολης, κυρία Τζουάννα, επροσδέχτην το πολλά σπλαχνικά και μπήκε μαζί της πολλές ημέρες. Αληθώς ο Φίτσο γίνει, αμέλαλου, ότι ο Ρεπιέ,
Είχε μητά του το αποκάμισο της Ρήγαινας, της Λεωνόρας, της Συμβίας του. Και στρώνοντα από το κρεβάτι του, εβάλαν το κοντάκι. Έχοντα και έχει τόση αγάπη τη Ρήγαινα. Πώς έχει και δύο κάφιες. Τούτο κάμπιτο από πολύ λουξουρία την έχει. Ότι είναι παιδίος άνθρωπος και όμορφο κορμί και βαλτίσιμος και πολλά επιτίδιος του πολέμου της αγάπης. Δια τούτο λίγα σε σιγούνται ότι αγάπη όπου αγαπά τη Ρήγαινα ωρέπιε είναι τόση πολύ ότι διαβαίνει ούλες τις αγάπες. Ήξερε όμως ότι η Λεωνόρα είναι από την Καταλωνία, όμορφη κόρη, άμα πολλά βρωμισμένη. Αν τα έφυγε ο Ρήγας, έφτασαν στο σκουτέλι του τον κούτι τερουχάς. Και επειδή τον πολλά φουσκωμένη και θυμωμένη με τον Ρήγα, εγύρευκε πώς να βάλει στο χέρι της την Τζουάνα για να τη σκοτώσει. Αμέ δια το φόβο του Ρηγός δεν το επίκε. Να σου εξηγηθώ όμως, το άδικο και μικρό της πλαζίνη το επίκε την Τζουάνας, αν τα πήγαινε ο Ρήγας τη δεύτερη φορά στην Φραγκία. Έπεψε και έφερε έντυνη στην αυλή Ρήγαινα, και όρισε τις βάγες της, ρίψαν τη χαμένη, και κουμπανίσαν απάνω στην κοιλία της πολλά πράγματα για να ρίψει τον τέφος. Ο Θεός την γλίτωσε. Και πήγαν της πολλά άλλα κακά, μυρίσματα, τσίπνες, βρώμους, μαγείες, όσο ορδινιάζαν οι γυλούδες. Το παιδί περί του ενδυνάμωνε στην κοιλία της. Εις το ύστερο, όρισε να πάγει έσωρες. Είπε το μαμούλο μούλο. Όποια την πιάσει και δεν της πάρουν το παιδί και μάθει το, κόβει την κεφαλή της. Και ύψου εκείνη, όσον εγέννησε επήραν της του. Και την άς δεν ήξερε τι τα γίνει το βρέφος, το καθαρόν και άπτεστον. Εγώ άκουσα ακόμα να λαλούν ότι πήραν την καπότυχη, τη λικούσαν στην Κερηνία και βάλαν τη στη γούφα τίτσου ματωμένη. Και εκεί εστεντίασαν ένα χρόνο, στερευωμένη από πάσα πράγματα από τον καπετάνο, για να τελειώσει τον κακόν ορισμό της άφης και κακής Ρήγαινας. Άμα τα μαντάτα ήρθαν στη Φραγκία, η σταθιά του Ρηγός, ο οποίος έγραψε της Λεωνόρας, ότι γυρνώντας θέλει τη σπίση τόσων κακών να τρομάξουν πολύ. Κι όσον επερίλαβε η Ρήγαινα το χαρτί το έγραψε ο Ρήγας, ναύτα μήνυσε του καπετάνου της Κερηνίας να έρθει στη Λευκοσία. Μήνυσε του να φέρει και τη γυναίκα του κρυφά. Και μήνυσε τους να πούν την Ζωάννας πως ήρθαν και παρακαλέσαν την ευγάλμα. Και αληθώς, ούτως έγινε. Ευγάλαν την από τη γούφαν και είπαν της. Εμείς επήγαμε στη Ρήγαινα και παρακαλέσαμε τη για να σε βγάλει. Και όρισέ μας για να σε βγάλουμε. Και την αυγή να πάσει στη χώρα και ευχαρίστου της. Και πέψαν την στη χώρα, και η Ρήγαινα όρισαν και φέραν την ομπρός της. Και έρισαν και στρέψαν της ό,τι της επήρε να πέσω της. Και είπεν της η Ρήγαινα, αν θέλεις να είμαστε φίλενες και να έχεις την αγάπη μου, έπες κανένα μοναστήρι. Και πια η κυρά Τζοάννα είπεν της, εις τον ορισμό σου, κυρά μου, όρισμα εις ποιο μοναστήρι να πάγω. Και όρισε την να πάγει εις την Αγία Φωτεινή, η λεγόμενη σαν τα Κλέρα. Και αν θέλεις να ξέρεις, η Τζοάννα έπηγαινε ένα χρόνο στη γούφα της Κερηνίας και στο μοναστήρι, και η ομορφιά της δεν επαρκατεύει. Έξερε πως ήρθε το μαντάτο. Ο Ρήγας ετελείωσε τις δουλειές του στην Δύση και είναι έτοιμος να στραφεί στην Κύπρο. Αδια τούτο και σε μεγάλη έννοια το μισέρτζο αντεμόρφου. Δια το έλα του Ρηγός, μήπως και μάθει τα μαντάτα από τις αμουρούζες του δια το πείσμα της Ρήγαινας. Καλά το εννιάστη. Να σάσει τη δουλειά του, να σκεπάσει το κακό το επίκαι του Ρηγός. Έπεψε τους 2 κομμάτια πανίν κοκτένο σκαρλάτο. Το ένα αντιστά μου Τζουάνας Λαλεμά και το άλλο αντιστά μου Τσίβατζ και Δεσκαντελή. Οξύ φίνο, νομίσματα, 1000 άσπρα της Κύπρου πάσας μίας. Και παρακάλεσεν τες να μην πούν κοινός τίποτες. Έτριγος, όμως αν είναι και άλλο να δικήσουν, να τον ευγάλουν, έστι. Ο Ρήγας της Ανατολή και ο βασιλιάς της Δύσης, της Κύπρου της πανθαυμαστής, ο φουμισμένος Ρήγας, όλα τα κάστρι πόλεμα, όλα τα κάστρι παίρνει, μα είχε και στην καρδούλα του καμίνι και ανάφτη. Γυναίκες 3 τις αγαπά, 3 όμορφες κυράδες, τη μια λαλούν τη Ρήγαινα, Λεωνόραν της αγάπης, την άλλην όμορφον κορμί, τσιβάντες Καντελίου, την τρίτην την καλλιότερη, Τζουάννα Ροδαφνούσα.
ζήτω στη Φραγκιά, ακούει το χαπάρι, πέμπτη γραφή της Ριγενάς, με λόγια θυμωμένα, τούτον το πήκες της κυράς, της όμορφη Τζουάννας, πολλά μικρών θέλει κακόν, να φέρεις αυτόν σου. Η Ριγενά ως έλαβεν, του Ρίγα το μαντάτον, πέμπτη και φέρνουν μόνο μιας, την όμορφη Τζουάννα, κι αν θέλεις πάντα φιλενάν, να μ' έχεις και κυράν σου, εντά και χώς του εις κανέν, της Κύπρου μοναστήρι. Και η Τζουάννα έσκυψε το γνωστό κεφάλι, καλογριόν εντύθηκε μέσα στη ανακλέρα, κι ο Ρήγας πήρε κι έρχεται το δρόμο της θαλάσσου, κι ο Ρήγας ψάχνει να την βρει σ' όλα τα μοναστήρια. Τι σου είπε η αγαπημένη Τζουάννα να γεννήσει καλογριά σου? Ασθεντίαζα στον κόσμο και ασθεντιάζω και στο καλό. Να ρίξεις μονάφτα το μοναχικό σχήμα και να παγίσεσαι. Γιατί χωρίς το θέλημά σου το εφόρησες για τον ορισμό της Ρήγας? Στον ορισμό σου, αφέντη μου. Ακριβή μου Τζουάννα. Πέ μου τώρα για την υπόθεση της κυράς σου της Ρήγενας με τον Μισέρτζο Αντεμόρφου, τον Κούνι Περουχάς. Τζουάννα, γιατί εμούλωσες? Εξηγούνται στη χώρα ότι ο Κούντης Ντερουχάνης μεγάλη αγάπη με την κυρά σου τη Ρήγενα και ότι πλάνεσεν την και βρέθησαν αντάμου. Και αρωτώσε για να μάθω την αλήθεια. Τρισεντιμότατε, αφέντη μου. Φαίνεστε μου και είναι ψέματα. Εγώ ξέρω ότι είναι τιμημένη η κυρά μας. Θα με το κακό του επίκαινο Μισερτζουάν της Κούντης. Ότι επάθει να ντροπιάσει την κυρά μας και εκείνος φρόνιμη τέτοιο πράγμα δεν είναι. Άκαρη! Μισερτζουάν! Γνωρίζω να έρθει μονάχτεκα με Τζουάννα Λαλεμάνη στη Ριγάτικη Αυλή. Και πέψε να φέρουν ομπρός μου και την τάμε τσίμα της Καντελή. Στους ορισμούς σου, αφέντη. Σίβα, αγαπημένη, θέλω να μάθω εξ αυτήν σου για την υπόθεση της κυράς σου της Ρήγενας με τον Μισέρτζο Αντεμόρφου, τον Κούντι Ντερουχάς. Αφέντη, ξέρεις πως είμαι υπόδουλη σου και δεν ξέρω ουδέ έμαθα. Πώς να συκοφαντήσω άδικα τον καλό σου βουλευτή, τον Κούντι Ντερουχάς. Σίβα, δεν πιστεύω στα λόγια σου ότι ξέρω το πράγμα που σε πιάβει. Απ' το χαρτίντο μου έπεψε στη Φραγκία ο καλός καβαλάρης Μισέρτζο Αντισκούντης. Τον άφησα να παίρνει σκοπόν το σπίτι μου. Ρίγα μου, θωρώ και πολλά
εύκολα πιστεύεις στον άπιστο λόγο ενός καβαλάρη. Φαίνεστε μου και λησμόνησες στο πίν τους φιλοσόφους όπου λαλούσι. Μεν πιστεύσεις πάσα λόγον τον αγρικήσεις, μη δε σε κρατήσουν διαμορών. Κράτηστα δια εσέν του τα λόγια, κυρά μου. Τον Σύρτζοαν Βισκούντιν έχω τον διαδελφό μου. Ιστός και καλός καβαλάρης. Εις όλο μου το ρηγάτικο να πληγεί, δεν έχει περίπου γνωστικών ανθρώπων. Ρίκα μου. Λαλούν όμως ότι ο αυτός ο Μεσέρτζοαν Βισκούντης εσκανδαλίστη με την κυρά μας και ετοίμασε τον και κακόθυν της. Και πήκεν εις αυτόν του, ως γιον επίκεν ο διάβολος με την Εύα και τον Αδάμ, ήτσο επίκεν και ο Βισκούντης με την κυρά μας. Και έμαθα πως η κυρά μας εξητήμασε τον και πήκεν του μεγάλες αντροπές. Και εκείνος ηθέλησε να σηκώσει την πομπή του και να την βάλει απάνω στην κυρά μας τη Ρίγαινα και απάνω στον αφέντη τον Κούντι. Και δια τούτον έγραψε της βασιλείας σου το άτσαλο χαρτί. Λοιπόν, θέλω να τες πιστεύσω, μα η καρδιά μου δεν πιστεύει. Φαίνεστε μου κι είναι συμβουλεμένες και οι δύο γιαμουρούσες μου απ' τον Κούντιν τερουχάς και θέλουν να με κομπόσουν. Δεν είμαι τόσο ανήξευρος να πιστεύω τα ψεματίνα λόγια των κυράδων των κάφκων μου. Αν με να πείσω πρέπει μονάφτα βουλή, με όλους τους άρχοντες της βουλής μου και να ζητήσω να με δικαιώσω. Άρχοντες και κατά Θεόν τιμημένοι φίλοι και αδελφοί, εις αυτόν σας αγκαλείω των πόνων και το καμίνι και τον καμό της καρδιάς μου. Δεν είναι να το θαυμαστεί την αστούτον το γίνει, ότι αξ αυτόν μου γίνει. Δεν καταγνώνω άλλον πάρει τον με αυτόν μου. Ο Θεός επέδευσε με για να τσακίσει τη σουπερτία μου. Να έχει πείσει ο Θεός να με ρίγα στη Κύπρο τιμημένος, και όχι ρίγας όλου του κόσμου και να είμαι ανθρωπιασμένος. Ότι στον εγώ καιρόν ζώδιον γεννήθηκα και στον καιρόν των χρόνων εστέφθηκα. Λοιπόν, φίλοι και αδελφοί, παρακαλώ σας και συμπιάσα σας να σας υπώ τον καλεμά μου. Και είναι πολλά βαρύ και δυσβάσταχτο, και ανθρωπιασμένον και άπρεπο να σας το εξηγηθώ. Εγώ ξεύρω πως όλοι είστε σοφοί. Δέτε τη ζήτησή μου. Και δικαιώσατε δημοσιόν να σας δώσει γνώση και χάρη του Άγιου Πνεύμα. Αδελφέ μου, η αφεντιά σου όρισμα στο ζήτημά σου και ο Θεός φόρτσι να μας φωτίσει. Αφεντή, αν δεν για την άσχη φαντασία υπάρχος και φάνηκε, και οι παρτσουλόγια άπρεπα στην βασιλεία σου, ως φρόνιμος, μη δεν τα πιστεύσεις, ότι πολλά λαμνεί στον κόσμο, ότι δεν είναι Ευαγγέλια. Άκανη! Αν εν και δεν μου πιστεύετε, νάτε τούτον το χαρτί το μου επέψανε στη Φραγκία. Από ξαυτής του να γνωρίσετε το πράγμα που σε διάβει. Όμως ζητώ σας βουλή, ή θα σας φαίνεται να αφήσω. Να αφήσω τη γενέκα μου και να την πέψω του κυρού της. Να σκοτώσω το σκύλο το ψωριάρινο που πόντισε το μαργαριτάρι. Ού να μην δεν δείξω φανοτίκοτες. Πέτε μου τη βουλή σας. Και προμουδιάζω σας να μην πείσω άλλον παρά το να με δουλεύσετε. Αδελφέ μου, ευεργήσαμε το αγκάλεμά σου και την εζήτησή σου και την παραπώνησή σου. Και ελπίζομαι στη χάρη του Θεού να μας διδάξει ως γιον να του αρέσει και να αρέσει και της βασιλείας σου. Λοιπόν, αν ορίσεις, απεχώρησε ο λίγο από ξαυτής μας, για να συμβουλευτούμε και να εκλέξουμε το καλύτερο το να θελήσει ο Θεός και να σου πούμε το μέλλον να γίνει.
Άρχοντες της Βουλής, φαίνεστε μου και είναι καλό να διαβάσουμε πρώτον ομπρός της Μεγάλης Βουλής, το χαρτίν τούτον, το έστειλε ο Σιρ Τζουάν Βισκούντης στο Ρήγα. Σιρ Τζουάν Μουστρής, πάρε το χαρτί. Εν την πόλη Λευκοσία, 13η Δεκεμβρίου 1368 Χριστού. Τρισεντιμότατε μου αφέντη, είμαι κρατούμενος στην αφεντία σου, εξεύρει αφεντιά σου ότι ψηλωτάτη μας κυρά η Ρήγαινα, η Αγία σου συμπία είναι καλά και τα αδέρφια σου και έχουν μεγάλη υπευθυνία να αξιωθούν να σε δούσει. Από τα μαντάτα είναι στο νησί, καταραμένη να είναι η μέρα που με άφηκες βιγλάτορον του σπιτιού σου, να ζουρώσω την καρδιά σου να σου εξηγηθώ τα μαντάτα. Όμως θέλω να τα μουλώσω και φοβούμαι την αφεντιά σου μήπως και γρικήσεις τα από άλλον. Θέλω κατηγορηθήν και θέλω παιδευτήν. Για τούτον λαλώσου τα, όπου να βρέθηκα βοβός. Και παρακαλώ το Θεό στην αφεντιά σου να μεν πάρεις δεσδένιον. Εξηγηθήκαν στην χώρα ότι επλανέσαν την άρναν σου και βρέθην με τον κλιάρον και λαλούν πως ο κούτι τερουχάς ετάνησεν στο σκουτέλι σου και είναι μεγάλη αγάπη με την κυρά μας τη Ρήγαινα. Μεχαίνεστε μου και είναι ψέματα. Και αν είχα την αφεντία, έθελα ψηλαφίσει να πόθεν και από την ανεργή και τούτος ο λόγος και έθελα πείσει να μηδέν είναι απότορμος κοινά στίκιες αντροπές να ξηγάται. Άτσαλο χακμί. Πολλά άτσαλο. Άρχοντες της Βουλής, τούτον το πτέσμα της Ρήγαινας είναι φαίνεστε μου πολλά βαρύ και αντροπιασμένο και άπρεπο. Διότι να εξέβρετε και τούτον, ότι ο καλός μας Ρήγας Ρεπιέρ αγάπαν τη Ρήγαινα, πως ιονορίζει ο Θεός. Γινώσκεται από μένα ότι πιο ρεπάθαν οι ανθρώποι όπου αγαπούν τις γυναίκες και πιστεύουν στα λόγια τους. Ότι να τους αγαπούν δυνατά, τότε γυρεύουν να τους αποβγάλουν και τα αγίζουν τους πράγματα βραστικά και μαγείες και τα μύρια κακά και λυκές πράσουν. Και στο ύστερο, έναν λόγο θανατώνουν τους. Και πολεμούνος πολεμάει αρκούδα και να στυρνιάσει. Κολακεύει τον άνθρωπον των ζώων των αρσενικών και το να πέσει σε έσμιξην μητά της και να αποστυρνιάσει, τότε θανατώνει το. Η δε η αγάπη του ανθρώπου είναι πολλά βαθιά. Ότι αγαπά την γυναίκα ο λίγων, ώσπου να τελειωθεί η τελειωμένη αγάπη. Η μισά την ο λίγων, ώσπου να την αξαπολύσει τελείως. Η δε η αγάπη της γυναικός έναν σκαλήν έχει. Αν σε αγαπά, ολομά σου χίλια κακά να την αγαπάς και μέσα σε εκείνα τα κακά προξενά σου θάνατον. Κι αν σε μισά, ηρεύει χωρίς κόλληση να σε ξεφτιάσει. Το λοιπόν, ο φανός σου είναι να σκοτώσουμε τον μισέρντζο αντεμόρφου. Αν τον σκοτώσουμε, φανερώνεται το πράγμα. Και θέλει είστε πολύ αντροπή σε αυτόν μας. Καλά είπες. Για 3 αφορμές δεν είναι να φύγουμε από το νησί μου. Θυμού, μίσους και κακής φάμας. Εάν ίσως και πούμε να σκοτώσουμε ή να εξορίσουμε την Ρήγαινα, ξέρετε ότι είναι από μεγάλη γενιά των Καταλάνων και είναι ανελεήμονες και θέλουν έρθιν και θέλουν ξολοθρεύσιν και εμάς και το δικό μας. Φαίνεστε μου, εργήσαμε καλλιότερα και να χώσουμε τον λόγο. Αληθώς ότι ο Ρήγας έδειξε μας τη γραφή από το έπεψε το Σιρ Τζουάν Βισκούντης στη Φραγκία. Ας πούμε όλοι πως είναι ψηματάρες και να τον βγάλουμε από την ελευθερία του Ριζάτου και ας τον αφήσουμε στη ελεημοσύνη του Ρηγός. Ως εκείνος που εσύ υποφάνησε τη Ρήγαινα δια τίποτα ταραχήνο που σκανδαλίστη μετά του των διαγόντα καιρών. Καλά είπες. Για να έχει και γλιτώσει, δόξα σε ο Θεός. Παρκά το κακόν είναι να αποθάνει ένας καβαλάρης, παρά να γεννεί μέγαν κακόν και αντροπή στην Κύπρο. Ο Ρήγας. Φίλοι και αδελφοί και δίκαιοι και ακριβοί συντρόφοι, δεν έχουμε περί τώρα να χάνουμε για το πτέσμα της Ρήγαινας. Ότι οι εχθροί τριγυρίζουν μας.
Κι ας είμαστε όξυπνοι να πολεμούμεν καλές βίγλες, μέρες και νύχτες να βλεπόμαστε, γιατί δεν εξεύρει την άστον κλέπτην ποιαν ώραν έρχεται. Το λοιπόν, φίλοι και αδελφοί, έχω το θάρρος εις αυτόν σας ότι θα με δικαιώσετε. Και έδωκα και στο χέρι σας χαρτίν της εμπιστοσύνης. Και περιμένω τη βουλή σας. Ή τι μου πείτε, ή τσου να πράξω. Και ακούω το φανός σας. Αδελφέ μου, δια τη συντυχιά σου ευρικήσαμε το αγκάλεμά σου και διαβάσαμε το χαρτί το μας έδωκες. Και πολλά εσυντύχαμε μεσό μας. Και γυρέψαμε και από μία μεριά και από άλλη να έβρωμεν οχράν τίποτες από ό,τι λαλεί το χαρτί. Το λοιπόν αγρόνισε ότι ήτι λαλεί το χαρτί, ψέματα είναι. Και ώστις το έγραψε, ψέματα λαλεί στο λαιμόν του. Κι όλοι μας σαν τάμα και πασαΐς μας μεριά, είμεστεν έτοιμοι να το προβιάσουμε από το κορμί μας στο δικό του, πως είναι ψεματάρης. Και τούτον επίκεντρο, γιατί εμάνωσεν η κυρία Ρήγινα μετά του. Και αυτός καβαλάρης επεθύμησεν την και δεν τον εβάσταξε και οργίστην του. Και η αφεντιά της επίκεν του μεγάλες αντροπές. Και εκείνος εφοβήθη με το μάτι αφεντιά σου και δια τούτον έπεψε σου το χαρτί. Η δε η κυρά μας η Ρήγινα είναι καλή και αγία και ευγενική και τιμημένη, πως γιον καμιά άλλη τόσο τον καλή μπορεί να ευρεθεί στον κόσμο. Και αθυμού, το μας επρουμουτίασες να πείσεις το να σε βουλεύσω. Και λυπήθου το νησί, ότι δεν είναι δίκαιον ουδέ καλόν διαλόγου σου να κινδυνεύσει το ρηγάτον μας. Λοιπόν, έτσι με πληρώνουν. Νομίζοντας κι είμαι τόσον ανήξευρος και δεν εξεύρω το πράγμα πως εγίνετο. Και δεν ευρέθην την άς να το ξυλώσει. Με σμίχτησαν όλοι ως εχθροί μου να πείσουν έσω μου την αντροπή. Να πληρώσω λοιπόν τον Πασάναν κατά το εδούλευσε. Ότι γενουβήσει λαλού, από να σου πείσει πείσε του. Κι αν ισός και δεν εφτάσεις να το πείσεις, μεν το λησμονήσεις. Φαίνεστε μου πληρωμένος θα βρεθώ, όμον εφτάσω να ντροπιάσω ούλες τες κυράδες της Λευκωσίας, από μικρήν έως μεγάλη. Καλή σας, αδερφές. Καλώς τον κύριε Όντιο. Τι τα συντυχάνετε, όδε. Συντυχάνουμε με την κυρία Μαρία για το κακό του εκείνη μεσόν του Ρίγα και μεσόν τους καβαλάριδες. Α, κυραλός μου. Τούτα όλα γεννήσκονται δια τα αμαρτία μας. Τούτη ούλη έκφρα και το μίσος τους καβαλάριδες και κρυός με παραχώρησης Θεού. Δια τες πολλές και αμέτρητες αμαρτίες τες έχει το νησί. Και για να σας το πω φανερά, καβαλάριδες και αρχόντες των του τόπου επήγαν όλοι κατά πρόσωπα του Θεού. Απ' τον μέγαν πλούτον τον εσυμπιάσαν οι κοσάριδες της Δύσης και Θεόν βλασφημούσιν και τους λάς καταφρονούσιν και ταπεινώνουν τους. Αληθώς οι Λατίνοι καβαλάριδες, εκάμαντα ούλα ξινάστροφα. Αμέκη συμβουλατόροι του τυχώς, πολλομού βουλήν άπρεποι, άπρακτους ανθρώπους, απου δεν εξέφεραν τον κόσμο. Αμέ δια τη σουπερπίαν τους και τα κακά εργατά τους, ο πτωχός λαός των τοπικών Ρωμαίων, οι πτωχοί χειροτεχνίτες και υπερβολάριδες στενάζουν, διότι δεν έχουν να ζήσουν. Ο πτωχός ο λαός ποτέ δεν εκλικάται, ουδέ από αγκάρα, ουδέ από πόλεμο. Αληθώς και ο Ρήγας μας εγκρίκησε τον γοντισμό του πτωχού λαού και με τη δύναμη του Θεού άλλαξε να σύζες και νόμους στο διάφορος του κατά του εφάνου. Αμέ πάλι, είμαστε πολλά περίπου. Ως γιον το σφαχτών αν τα το παίρνουν να το σφάξουν. Μήπως, κύριε Λέοντε, και ο Θεός αγκρεί στη μητά μας. Μεν απελπίζεις ότι όπου έχει σκληρία, ακολουθεί η γαλήνη. Είναι χρήσιμο να έχουμε στην κατάβαση εξ αυτών μας, όπου είμαστε απλικεμένοι απάνω σε μίαν πέτρα μεσόν τους απίστους τούρκους και σαρακινούς. Μα τον Ισάκιν τούτου έχει πολλούς περατικούς και αγίους Κυπριώτες, για να τους παρακαλέσουμε. Να παρακαλέσουν τον Κύριον να διαφεντεύγει πάντα την πίστη των πατέρων μας,
να μείνει καθαρή. Να μην γίνει ως γιον έγινε με τη γλώσσα μας. Και τι θα γίνει με τη γλώσσα μας, κύριε Όντιε? Α, καλή μου Βεργιλίνα, τούτον είναι το περί του κακόν. Γνώσκεται ότι πριν το Λατίνο, εξέβραμε νουλη Ρωμαίκα αυθεντικά και συριάνικα σωστά. Και πώς ήταν τούτο σίγουρο, χειρά? Βρικάτε δια να το μάθετε. Στον κόσμο τούτων των ψεματινών, δύο είναι οι φυσικοί αφέντες. Ο ένας κοσμικός και ο άλλος πνευματικός. Και τον Ισάκιν τούτον, πριν το πάρουν οι Λατίνοι, είχεν φυσικούς αφέντες τον βασιλέα της Κωνσταντινούπολης και τον πατριάρχη της Μεγάλης Αντιοχίας. Δια τούτον τον χρήσες να ξέπαμε με Ρωμαίκα αυθεντικά. Διαραπέγουν γραφές του βασιλέως της Κωνσταντινούπολης και συριάνικα σωστά για τον πατριάρχη της Αντιοχίας. Και ούτως εμαθητεύκαν τα παιδιά μας και το σύγκριτον ούτως εδιάβαινε με τα συριάνικα και τα Ρωμαίκα, ώσπου και πήραν τον τόπον οι Λαζανιάδες. Και από τότε αντανάκεψεν το Λατίνικον. Αρκέψαν να μαθάνουν Φράγκικα και βαρβαρίσαν τα Ρωμαίκα ως γιον και σήμερον και γράφομεν Φράγκικα και Ρωμαίκα, ότι στον κόσμο δεν εξεύρουν ή να συντυχάνομεν. Ακριβέ μου αδελφέ, που είσαι σκέπος τους αδυνάτους. Ήρθαμε στο σπίτι σου ως γιον απελπισμένοι. Απ' την ταραχήν την ευρικούμεν μεσόν τους καβαλάριδες. Αδελφέ μου, φαίνεστε μας ότι με άδικον επίκες του Λυζίου σου εκείνον το επίκες, χωρίς να το δώσεις στις μεγάλες σου αυλής και να το γρικήσουν και να το κρίνουν. Και πάγεις κατά πρόσωπα τους νόμους και των ασίζων, καθώς έμωσες εις το στέψιμόν σου, ότι είναι όμοιοι σου στον ορκόν τους. Αδελφέ μου, αθυμού και επίκες όρκων, και στράφου εις τη στράτα της δικαιοσύνης. Τι δεκανού, θέλεις είστε εγκαταγνωσμένος εις όλον τον κόσμο. Άκανη! Και καλά γνωρίζω πως είμαι μισισμένος από όλους τους καβαλάριδες. Εκεί γυρεύουν να με σκοτώσουν ή να με αποβγάλουν. Και μάθε ότι είναι κι εξ αυτών μάλλον τόσο μισισμένοι. Και εσμίχτησαν όλοι με τον εχθρό μου τον παράβολο, να πείσουν έσω μου την αντροπή. Να με ρίγας της Κύπρου και να είμαι αντροπιασμένος. Δια τούτον, λερώνω σας τον Πασάναν κατά το εδούλευσε. Και δεν θα βρεθώ πλερωμένος. Δεν εφτάσω να ντροπιάσω όλες τις κυράδες και κόρες σας. Να ταπεινώσω όλες τις ζητηλαχόντισες τη Λευκοσία από μικρήνος μεγάλη. Και στιμιάζω σας παρκάτω τους άτυπους χωριάτες και καταραμένους από τον Θεό. Αδελφέ μου, είσαι πολλά θυμωμένος ως γιον των άγριων λύκων και σκοτίστησαν οι οφθαλμοί σου και δεν θωρείς το πράγμα σφάγει. Παρακαλούμε σε ως αφέντης μας να αφήσεις τα σκληρά του τα και άπρεπα λόγια και να στραφείς με γλυκή βλέμμα εις αυτής μας. Κατά σας είσες του αυτού εντύμου ρηγάτου. Ακάνε τον, Κύρκον το Σταύρη. Φαίνεστε μου καλά πως είσαι ένας ουδετιποτένος. Και αν δεν ήταν ότι είσαι αδελφός μου, έκοβγα την κεφαλή σου. Σκύλε ψωριάριο που πορεύγεσαι μετά μου γιον των εχθρών, όπου εσμίχτηκες με τους εφιώκους και παράμονους. Και πληγώσαν την καρδιά μου και αντροπιάσαν το σπίτι μου. Και τούτον είναι η αφορμή που πάντα σε λύσου. Έννοια σου και πληρώνω τον καθένα κατά του σάση. Φαίνεστε μου και εις κουφοπόταν συνειχάνω. Άμα προμουτιάζω σε ιστοποιητή του ουρανού και της γης, ότι αν δεν αποστραφείς τα πεντημόρικη βουλή τούτη, θέλεις νικηθεί και θέλεις χαλαστεί και τάπισσα θέλεις το μετανώσει. Ως γιον το μετάνωσε ο Ιούδας με τον Χριστό. Αφέντη, τούτα είναι τα προμουτιάσματά σου και οι όρκοι σου. Δόξα τω Θεώ. Αμα γίνωσκε, να ξέρει αφεντιά σου ότι είμαι στα καβαλάριδες του αυτούν τη μουριά του και ότι δίχως μας δεν θελάς. Και δεν μου φαίνεται κι είμαι κρατούμενος να γρικώ τα παράβουλα τούτα φοβερίσματα. Ούτε χρήζει να απολογηθώ της τιμής της αδικής σου και του άπρεπου σκανδάλου της Αγίας Συμβίας σου της Ριένας. Δε τυποτένον χειρίδιν! Αν θέλεις να σου πω, είσαι και σου μευτικάρισες στην ανθρωπή. Ήρθε η ώρα να γρικήσεις το πράγμα το επίκα στην κυρά σου την πρίτζενα.
Μάθε το λοιπόν ότι επεθύμησα την και πέψα και φέρα μου την στην τσάπρα μου. Και πήκα της πολύ υβρισμό. Ως γιον επήκα εσούλες τες κυράδες της χώρας. Ο Θεός θέλει πίσιν κρίσιν και μόνο σου απάνω στο τίμιο σώμαγγεμα του Κυρίου ότι απόλυτος οι καβαλάριδες θέλουμε πάλι βεντέταν δια τούτη την κακουργία κακής αφορμής και την απίστευτον αντροπήν την επίκες στη χώρα. Και ευεδίσα την ολόγυμνη, φίλησα την εις την κορφήν και στην κεφαλήν και στο στόμα και στα φάλη. Κι όσον έθελα, είχα να φτιάσω μαζί της και σοδομία. Μούλωσε, αφέντη, μούλωσε, ότι η λίστα της πορνείας πολλομάσε. Εμπήκαινε στην καρδιά σου αρχαίκακος διάβολος και ο τόσον την εσκλέρινεν, ότι μιλάς άπρεπα τέτοια βρωμισμένα λόγια του δαίμονος. Και μήνυσα της, πάσα φορά που να την γυρεύουνε η νότιμη, και μηδέν είναι απότομη να μου αντισταθεί. Και τούτον επίκατο δια τη βεντέτα μου απούλουσα στους μισισμένους εχθρούς μου. Και λογιάζονται σκυράδες σας ως γιον πολιτικές, και έχω σας ως γιον ταχτινά. Κι άμε τι απόδε! Δια την αβαρύνω σας θέλω. Με τέτοιαν μορίαν και κακοσύνη την έχεις, δεν είναι θαυμάστο να βαρύνεις τους αδελφούς σου. Ότι ο λόγος λαλεί, κρατεί με ο δυνατός και δέρνει με ο αδύνατος. Όμως αθυμού την εκδίκηση όπου εκδικά ο Θεός τους αδυνάτους. Άμετε κι οι δυο σας με τους εχθρούς μου τους παράβουλους, να πείσετε το χειρότερο τον εμπορήσετε. Διατίστε μερτικάριδες στο πτέσμα. Δε μη κι αν τα ακούσετε. Την κακή ακουγή, για την αντροπή την επικενέσω μου, όμοιος σας ο κούντης Νερουχάς. Γιατί δεν επίσετε βεντέτνα από τη μερία μου, όπου ήμουν στη Φραγκία, για να συμπιάσω αρμάδα, να τιμήσω την Κύπρο και σας και να καταλύσω τους Σαρακινούς. Άμετε ρε τίποτε μια χειρίδια, πριχώρησο να σας απλώσουν, χαμένα σας παιδεύσουν. Αδελφέ μου, η γραφή λαλεί, μεν φοβηθείς από άνθρωπον σουπέρπιον, ότι αν είναι σήμερον, αύριον δεν είναι. Γιατί φεύγουμε και μηδέν έχεις 9. Και απόψε θέλω να τα καταμασίσει και θέλω με φέρει και τες ασίζες. Αν ισός και έβρωμεν κανέναν κεφάλαιο περί τούτου. Και θέλω μεν το φέρει της αφεντιάς σου. Εκείνον τον αύρετε βάλετε το εσκράψιμο. Και φέρνετε το αύριο ομπρός μου να το δω. Σας όπου στεριγάδες ως γιον εκείνον, δεν σας λείπει ο Στέφανος να είστε ως γιον εκείνον. Να σας θυμάσει καθημερινόν έπροσθεν τους άτυχους ανθρώπους, πως θέλει σας τη μοιάζει να μην φορά. Και τι τα δίκιο έχει ο Ρήγας με τους ανθρώπους του, τους λυζίους να τους βάλει στη φυλακή, χωρίς το φανό της βουλής του και χωρίς να χρονίσει. Και έχει δίκιο. Ότι δια την αλήθεια και δια των όρδινων και νόμων των ασίζων, τις οποίες έμωσε να τες φυλάξει και να τες βλεβήσει, αξαπολύσαν οι γονείς μας το δικό τους και τις κληρονομίες τους και ήρθαν στο νησί τούτο που πριν αναβαυσεί και πήγαν νόμους και σασμούς μεσόν τους. Τώρα ο Ρήγας επήγε κατά πρόσωπα τους νόμους και των ασιζών. Πώς είναι τούτο? Πάλι ήταν τούτον έφυγε την Τάμου Μαρία Τεζιφλέ. Καβαλαρία γυναίκα. Χείραν τους Ιργήν Τεραρνή, την οποία όταν θελήσει να την αρμάσει, πρέπει να της ονοματίσει 3 καβαλάριδες. Η πήγη να είναι τέτοιας γενεάς, πως γιον τη δική της ή του ανδρός της όπου απέθανε. Ο Ρήγας θέλει να την αρμάσουμε ένα ράφτη. Για τούτον φαίνεται μας εισπάσαν δικαιοσύνη. Δεν είναι δίκαιο να το στερεώσουμε. Αν να μας ελκύσετε, πείσετε το θέλημα μας. Εμείς, με τη βοήθειά σας να τον τρικυριάσουμε και να τον αριστιάσουμε. Και απ' εκείνο μεν σκαλέψιος που να μας προμουτιάσει στην πίστη του, να μας κρατεί και να μας οδηγεί κατά τις ασίζες μας. Τες ποιες οι μακαρισμένοι ρηγάδες οι προκάτοχοί του, επίκαν τούτα τα καλά συνήθεια του αυτουρικά του. Τούτη η Βουλή, καλά άρεσε μου. Αδελφέ Πρίτζη, κάτσε να φά, να ρυθμίσουμε
και να πέσουμε να κοιμηθούμε λίγο. Και το πορνόν να πάμε τότε φανώνει στο Ρίγα. Καλά είπες. Άρχοντες! Άρχοντες! Είναι αλήθεια και είπαμε τους αφέντες τους αδελφούς του Ρηγός πρώτον να αρεστιάσουμε τον Ρίγαν, να μας προμουτιάσει να μας κρατεί ως τον πρέπει. Να τον αφήσουμε, όλοι θέλουμε να αποθάνουμε. Έμωσεν 7 φορές πρωτήτερα παραναστευτεί και τότε στον εφόρησε τον Στέφανο. Αμελισμόνησε τους όρκους του και πάγει κατά πρόσωπα του Θεού και τον ασύζωνο που έμωσε. Αληθώς λαλείς, της να εμπιστευτεί του όρκου του πλέον και τα προμουρκιάσματα του από εδώ και μπρος. Φανερόν είναι στην κρίση μου ότι ο Ρήγας πορεύγεται μητά μας οσιών των εχθρών. Ωστόσο με δίλεψε με τους άτυπους ανθρώπους, ώστε συγκατέβει να ελευθερώνει με πολλά ολίγα νομίσματα τους τοπικούς, για να συμπιάζει λογάρι. Το χρήζεται για τους πολέμους του με τους Σαρακινούς. Καλά λαλείτε. Προμουτιάζω σας πως δεν είμαι στενκρατούμενοι του. Αφού ετσάκισε τους όρκους του και αφού απλώσεν χέρι να πάνε στους Λυζίους και απάνω στις γυναίκες και τις χώρες μας. Τούτη είναι καλή αφορμή να γλιτώσουμε να ξαφτείς του διαούλα του τα αναπλημελήματα. Η βουλή μου είναι, στέκοντα εμπροσθέν του, να τον σκοτώσουμε. Να πάμε να ρδέξει στο σπίτι του και ο Σιών κοιμάται να τον σκοτώσουμε. Και να καβαλιγεύσουμε την αυγή. Και ούτως θέλουμε τελειώσει εκείνον το συντυχάνουμε. Αλλίως, μήπως οι αδελφοί του με την βοήθεια τους τοπικούς αποκτήνουν μας. Ας το πείσουμε. Αν με οι κρίσεις μου είναι να παρακαλέσουμε τώρα και τα αδέλφια του να το αποβγούν μετά μας. Καλλιότερον τούτη την βουλή να μην την εξεύρουν τα αδέλφια του Ρηγός. Ότι ο λόγος λαλεί το συμπέναν έχει αποκρατεί το πόδι του ρηφίου, ως γιον εκείνον που το παίρνει. Εις το τέλεια ύστερον αναγκάζομαι τους να κρατηθούν κοντά μας φυκτά, για να μην δεν γίνει τίποτε σταραχή μεσών του λαού. Το μεσανυχτικόν να βιάσουμε τους αφέντες για να ορίσουν να σελώσουν και να πέψουν να βγάλουν τους φυλακισμένους καβαλάριδες και να τσακίσουν τα σίδερα από τα δόντια του Τσάκου και της Μαρίας Τερζιπλέτ. Και αύριο, εν ημέρα του Αγίου Αντωνίου, όπου πολεμά τους δαίμονες. Το λοιπόν, το πορνόν εμπαίνομεν στη ρηγάτικη Τζάμπραν και αποκτήνομεν τον δαίμονα της πορνείας. Σπόρων της νησιτίας που εσώδιασε εις τες καρδιές, σπόρων της νησιτίας. Και τώρα ηχτενότερος για τους καρπούς της εύθρας, για τα κακά, τα έργατα του μίσους τα κανίσια, για τα κακά, τα έργατα
Κύριε μου, είμαι πολλά περιλυπή θωρώντας Σέιτσου. Πέ μου το κρυφό σου να μοιραστεί πλήξη σου μητά μου. Τι τα έχεις, αφέντη μου, και η Σέιτσου πικραμένος. Φαίνεστε μου, αγαπημένη Τσίβα, και φτάνει ο καιρός, όπου ο εχθρός θα σοδιάσει τους καρπούς τους έβαλεν στην καρδία τους καβαλάριδες να με σκοτώσουν. Φανερόν εγίνεν στα αυτιά μου πως είμαι μισισμένος από όλους τους καβαλάριδες. Αν με κι εγώ εμίσησα τους πολλά. Κι είμαι πολλά νοιασμένος μήπως κι αποθάνω και δεν πληρωθούν οι εχθροί μου. Πας κι αποβγάλου μου ως γιον επίκαν του ρε χαρί. Εν παραμονή του Αγίου Αντωνίου απόψε. Ιωάννη! Πέψε στο κελάρι να φέρουν κρασίν και τίποτε νηστίσιμο. Αρμυρά, μίσχους και αγρέλια. Στους ορισμούς σου, αφέντη. Φέρτε πρώτα τους μίσχους και οπίσω τα αγρέλια. Κύριε μου, έπληξες. Γιατί είναι τα φορμήνη Σέιτσου. Δεν μπορώ να εξηγηθώ τις έγνοιες τες έχω. Θωρώ ότι είμαστε αναπληκεμένοι απάνω εις μία μέτρα μέσα στη θάλασσα. Και απ' την μία μερία είναι οι εχθροί του Θεού οι Σαρακινοί. Και απ' την άλλη είναι οι Τούρκοι. Και εις τούτον ούλων, τα αδέλφια μου εσμίχτησαν με τους εχθρούς μου. Κι είναι συμπιασμένοι στο του πρίντσι και δεν ήξευρω τι τα βουλή θέλουν πάρει. Με τούτη έννοια γεννήσκε το ζιον έναν κόμπολη στην καρδιά μου. Το λοιπόν, αγρονίζω το καθολικά ότι ο βασιλεύς των βασιλευόντων είναι αγκρισμένος μητά μου. Δια τούτον έβαλεν τους φίλους μου να πάρουν βεντέταν καλίων παρά τους εχθρούς μου. Γρήκησε, Τσίβα. Οι σκύλοι γουριάζουν. Οι πετεινοί κράζουν από καιρού εις καιρό. Οι κορώνες γουριάζουν. Οι κουκουφιάδες στην αυλήν και στο τυχόκαστρον γουριάζουν. Τα σημάδια δεν λαλούν ψέματα, γιατί εκείνοι που τα δοκιμάζουν ακρομίζουν πως είναι αλήθεια. Αν με ολπίζω εις τον Κύριο, ο τα πάντα γινώσκει, να πέψει τούτην τη νύχτα των αγγελών του της ειρήνης να μας φυλάξει. Κύριε μου, φάγε. Εκδέχομαι ακόμη να φέρνουν ομπρός μου τα γράλια. Εις το όνομα του Θεού, τούτα τα γράλια φέρνετε τα! Αφέντη, λάδι, δεν έχω. Τα χανουτία και η μυροψία ασφαλίσαν ότι είναι αργά και πως λησμονήσαν να φέρουν ανώρας και ας έχω το συμπάθειο. Τον επίκεν μου το σύντζο αγκόρα που εμπάλει στις αυλής μου διαπίσμα. Να τον βάλετε μονάφτε στην φυλακή και να του μηνύσετε ότι το πορνό να κόβουν την κεφαλή του.
ότι δεν θέλουν ποτέ τολμήσει τα αδέρφια μου να μπουν εις φαντασία του δαίμονος και να γεννούν παραβουλή μου. Αφέντη, καλημέρα πάνω σου. Καλημέρα να έχεις, καλέ μου αδερφέ. Απόψε πολλά εκοπιάσαμε όλη τη νύχτα. Διαγράψαμε το φανό μας και έφεραμε σου το να τον ειδήσει. Αδερφέ Πρίντσι, άνω λίγον έξω να ντυθώ και θέλω δει το γράψιμό σας. Άπιστη! Παράβουλη! Μην τα θέλετε τούτη την ώρα νησί. Έσως αποδροκιάζετε οι γυναίκες μας! Βοήθεια! Όπου καταφρονείς την πατρική μας πίστη! Βοήθεια! Ελεημοσύνη! Όπου εμείς χτίζουμε και σου χαλάσει τα καβούματά μας. Σου σήμερα ήθελες να κόψεις την κεφαλή μου. Τώρα εγώ να κόψω τη δική σου. Και το αναπάλεμά σου να πέσει απάνω σου. Δια τούτα εδώ και σάνατον. Ευουλεύτηκα, εν ονόματι του αγαθού Θεού του Ιντριάδη προσκυνουμένου, να εξηγηθώ περί της ακριβής χώρας Κύπρου. Ως χρόνοι είναι τρεις εν το κόσμο, ο περασμένος, ο ευρισκόμενος και ο ερχόμενος, ήτσου είναι και η μέρα της ζωής μας, ως γιον λαλεί ο Δαβίδ, ότι οι μέρες μας διαβαίνουν. Και εμείς καταλύουμε τους καρπούς άπλους και θανατώνουμε τους γονείς μας, να πάρουμε την κληρονομία τους ως μωροί. Και πόσον καιρό να απαντήσουμε. Μέλη να αποθάνομαι και δια τούτον ας απομεινίσκομαι, ώστε να θέλει ο Θεός να σηκώνει τους γονείους μας και να παίρνουμε την κληρονομία. Δε, πώς μας παραπονά ο φρένιμος Σολομών και λαλεί. Ψέματα των ψεμάτων, όλα είναι ψέματα. Κι αν θέλεις τώρα να σου πω πόσοι αμόχουστος επάρτη, ή τον παραχώρησης Θεού δια τας αμαρτίας μας, όχι την αμόχουστον και την Κυρίνιαν μοναχά, αμέ των δίκαιων να είχαν πάρει όλην την Κύπρον δια τας πολλάς και αμέτρητες αμαρτίας μας. Και δια να σας το πω φανερά, πρώτον πάντων η αμαρτία τους σκλάβους. Εχάνε τον η Ρωμανία και οι Λατίνοι εκουβαλούσαν τους σκλάβους και αμάλωτα εις τα νησία και ο τόσον σκληρό καρδιά γίνονταν απάνω τους, ότι εκκρεμούσαν τους απ' τα δώματα και σκοτώνονταν, άλλοι επέφταν εις τους λάκκους, άλλοι εφουρκίζονταν απ' τα μεγάλα βάστανα όπου τους επολομούσαν να πολομούν και απ' την πείνα. Εκρατούσαν οι χριστιανοί 200 χώρες και κάστροι στα μέρη της Ανατολής και χαλάσαντα και πήραντα οι Τούρκοι. Και οι πτωχοί χριστιανοί
Οι Ρωμαίοι και Αρμένιδες εμείναν ορφανοί και δεν είχαν από πού ποτέ βοήθεια, ουδέ να ζήσουν. Ακόμη, επαραδόκαν τον αφένινους τον Ρίγαν εις των θάνατον. Τον Ρίγαν, όπου έγινε ο φόβος των Τούρκων και Σαρακινών και τίμησεν την Κύπρον ως γιον κανένας άλλος, εσφάξαν τον ως γιον έναν χειρίδι. Ακόμη επαραδόκαν εις θάνατον των όμοιων τους, τον άπτεστον και πολλά βαλέντε καβαλάρι Σιρ Τζοάν Βισκούντι, και πήγαν κατά πρόσωπα του Θεού ο πουλανί. 6 χρόνους να σου δουλέψει ο δούλος σου και εις τους 7 να τον λευτερώσεις. Και άλλον, Θεόν ευλασφημούσαν και την αν μεν πεις κακόν, και τούτη εις τούτον. Και το ύστερον, η αμαρτία της σουπερπίας. Απ' τον μέγαν πλούτον τον είχαν, εκαταφρονούσαν τους λάς. Κι άνταν οι άθεοι γενουβίσοι με αφορμήν και τέχνην εσηκώσαν την αμόχους των απετορικάτων της Κύπρου, τούτον έγινε διατρία κακά τα είχαν οι καβαλάριδες. Το κέρδος τους το είχαν μεν ξοδιάσουν, φθόνων κρυφών και μωρικήν βουλήν τους παιδίους. Δια τούτον ο Θεός επέδρεψε και εκαβαλικέψαν οι Σαρακινοί και οι Τούρκοι και κουρσεύσαν μας. Και εχμαλωτεύσαν μας. Και πήραν τις γυναίκες μας. Και το δικών μας. Και των βίων μας. Και ταπεινώσαν μας. Και είναι οι εκκλησιές μας στο Καρπάσι και εις πολλούς άλλους τόπους αψάλτες. Αμένα έχουμε ελπίδαν εις τον Θεόν, ότι μέσα στην σκλερίαν έρχεται η γαλήνη, μέσα στο βαθύν σκότος έρχεται το φως, ότι λαλεί ο λόγος, το νερόν πάγει και ο άμμος μηνίσκει. Τούτεστην, όλοι οι ξένοι θέλουν πάγι και οι τοπικοί της Κύπρου θέλουν μήνυ. Πριν να αρκέψω να λαλώ, να αρκέψω να φουμίσω, κι όσον φουμίσω θα πω ψέματα για την Κύπρο. Την ίσον την πανθαύμαστη και την Αγία Μίσον, όχι πολλές επίσκοπες και σώματα Αγίων, και πολομούν τα θαυμαστά θαύματα τα μεγάλα, κι αν να τα πω, ως να ζουν δεν εφτάνα. Όνας γεννή θανάτικον, ακρίδα κι αυροχία, και να ευγάλουν το σταυρόν, να πείσουν λιτανία, και να ραντίσουν υστερείς εις τον κακόν αέραν, και να σηκώσει ο Θεός οργήν και τιμωρία. Και έχει πολλούς περάτικους Αγίους Κυπριώτες, να τους παρακαλέσουμε για να παρακαλέσουν τον Κύριον μας και Θεόν, για να την αποβγάλει την Κύπρον απ' τους απιστούς Αγάρινους και Τούρκους. Τον Κύριον μας και Θεόν, για να την αποβγάλει την Κύπρον απ' τους απιστούς Αγάρινους και Τούρκους.